και εμείς όλα λένε που θα πάμε. Εμείς θα πάμε στη Βασιλίτσα, σε μια διαφορετική πρόταση. Βασιλίτσα συνήθως πάμε το χειμώνα, πάμε και καλοκαίρι. Τώρα πάμε και καλοκαίρι, γιατί θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε τη Βασιλίτσα με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Να καλημερίσουμε. Έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Γιάννη Νασίκα, είναι αντιπρόεδρος του Χιονοδρομικού Κέντρου Βασιλίτσας. Καλή σας ημέρα, κύριε Νασίκα. Καλημέρα σας από τα ορεινά Γρεβενά, από την ορεινή Βασιλίτσα. Σας έχουμε με την αφορμή της απόφασής σας να ανοίξετε το χιονοδρομικό κέντρο της Βασιλίτσας από τις 10 μέχρι και τις 18 Αυγούστου, κάτι που δεν είναι τόσο συνηθισμένο, καθώς οι περισσότεροι από εμάς έχουμε επισκεφθεί την Βασιλίτσα το χειμώνα. Ναι, πήραμε την απόφαση αυτή γιατί το χιονοδρομικό μας είναι πανέμορφο και το καλοκαίρι και δίνουμε τη δυνατότητα στους επισκέπτες της περιοχής να απολαύσουν τη Βασιλίτσα και μη χιονισμένη. Είναι πανέμορφο, μπορούν να ξεκινήσουν από τα 1650 να ανεβούν στα 2100, όπου η θέα είναι καταπληκτική, μαγιστική και δημιουργούμε μια διέξοδο σε όλους τους επισκέπτες του Δήμου Γρεβενών. Στην περιοχή, να φανταστώ, αυτές τις ημέρες έχουν έρθει πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν καταγωγή από τα Γρεβενά, από την περιοχή τριγύρω, έχουν επιστρέψει στα χωριά για τις ημέρες του 15 Αύγουστου. Και με αφορμή αυτό, φαντάζομαι, ανοίγεται το χιονοδρομικό. Βεβαίως και με αφορμή αυτό και για όλους τους επισκέπτες, γιατί πέρα από εμάς που έχουμε την καταγωγή από εδώ και ερχόμαστε όλοι στα χωριά μας, υπάρχουν και χιλιάδες επισκέπτες στο Δήμο Γρεβενών που έρχονται κάθε χρόνο να απολαύσουν τα πανηγύρια μας, τις γιορτές. Και να σας πω και κάτι, ξέρετε, όσοι επισκεπτόμαστε το χειμώνα χιονοδρομικά κέντρα, πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μας υπάρχει απορία πώς να είναι αυτά το καλοκαίρι χωρίς χιόνι. Γιατί συνήθως δεν έχουμε πάει ποτέ. Τώρα υπάρχει μια δυνατότητα να λυθεί αυτή η απορία σε όσους επισκέπτονται τη Βασιλίτσα χιονισμένη, να δούνε πώς είναι την άνοιξη, το καλοκαίρι. Και πώς είναι να μην υπάρχει το λευκό τοπίο, αλλά να υπάρχει το πράσινο τοπίο. Βεβαίως και στα σχέδιά μας τον επόμενο καιρό. Και στα σχέδιά μας τον επόμενο καιρό είναι να αξιοποιήσουμε τη Βασιλίτσα και το καλοκαίρι, κάνοντας μέσα από διαδικές διαδρομές μονοπάτια για να περπατάει ο κόσμος, ακολουθώντας, γιατί σε όλα τα χιονοδρομικά του εξωτερικού στα περισσότερα είναι αξιοποιήσιμα και το καλοκαίρι. Τέλεια. Προσπαθούμε να εφαρμόσουμε κοινή σε αυτό για να δώσουμε ζωή και στο Δήμο μας και στο νομό μας. Έχουμε προγραμματίσει τα επόμενα χρόνια η Βασιλίτσα να είναι ανοιχτά καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Τι έχετε ετοιμάσει φέτος για τους επισκέπτες αυτές τις ημέρες, τι μπορούν να δουν, τι μπορούν να κάνουν, λέτε ότι θα είναι και σε συνδυασμό. Αρκετά τα γύρω χωριά τα ορεινά που έχουν όλα πανηγύρια από αύριο 15 Αύγουστο, Σμίξης, Σαμαρίνα, Αβδέλα, Περιβόλη, τα γύρω χωριά Πολυνέρη, Λαβένε, αρκετά χωριά τα οποία είναι όλα γεμάτα, όλα σχεδόν έχουν τα πανηγύρια τους στο 15 Αύγουστο. Για μας εδώ τους ντόπιους μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι σε εμάς η χρονιά αλλάζει το 15 Αύγουστο και όχι το Γενάρη. Είναι σταθμός για μας στην περιοχή ο 15 Αύγουστος. Μπορούν όλος ο κόσμος να επισκεφτούν τα χωριά μας και συνδυασμό με το πανηγύρι το 15 Αύγουστο να έρθουν και στη Βασιλίτσα να απολαύσουν τη Βασιλίτσα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα. Τώρα, θεωρητικά και προοδευτικά, μάλλον θεωρητικά τώρα, ενδεχομένως σίγουρα στο μέλλον, θα μπορείς να πας στη Βασιλίτσα με το κινητό σου με ταξί και να